Φίλες και φίλοι, γεια σας. Μια από τις πιο σημαντικές παρουσίες στην εικαστική ζωή της Ελλάδας τα τελευταία χρόνια είναι χωρίς αμφιβολία ο ζωγράφος στοχαστής, ο ποιητής της κατάλευκης βεβαιότητας, ο κύριος Σωτήρης Σόρογκας, που είναι προσκεκλημένος της σημερινής μας εκπομπής. Κύριε Σόρογκα, με χαρά και τιμή σας καλωσορίζω στην σημερινή εκπομπή. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τα καλά σας λόγια. Νομίζω είστε υπερβολικός. Υπερβολικός δεν είμαι καθόλου και αυτό δεν εξαρτάται από μένα. Είναι τόσοι πολλοί άνθρωποι που έχουν μιλήσει για εσάς και που διακονείτε με τη ζωγραφική σας για 50 χρόνια, θα έλεγα τώρα, την εικαστική ζωή στην Ελλάδα, και ως δάσκαλος, αφού για 40 χρόνια είστε στο Πολυτεχνείο και στην Ανωτάτη Σχολή Καλών Τεχνών. Στη Σχολή Αρχιτεκτόνων. Σχολή Αρχιτεκτόνων. Ωραία. Ευχαριστώ που με διορθώνετε. Άρα δεν υπερβάλλω. Κύριε Σόρογκα, οι ειδικοί λένε ότι έχετε καταβολές στην πιο στέρεη και διαχρονική μας παράδοση και τις προσφέρετε εδώ και δεκαετίες τη δική σας εκδοχή του ελληνικού φωτός. Ελληνικό φως. Τι σημαίνει και τι είναι ελληνικό φως? Πώς το αντιλαμβάνεστε εσείς με τις κεραίες του εικαστικού καλλιτέχνη, του καταξιωμένου ζωγράφου, του κυρίου Σόρογκα? Είναι πάρα πολύ δύσκολο να απαντηθεί η ερώτησή σας, επειδή το φως το βλέπει κανένας και είναι δύσκολο να διατυπώσει την υπόστασή του. Εγώ απλώς διαπιστώνω την ύπαρξή του όταν βρίσκομαι στην Ελλάδα. Όταν είμαι στη Σουηδία είναι αλλιώτικο το φως. Από τη φυσιολογία του, επομένως, μπορεί να ερμηνευτεί ως έντονο, ως δυνατό, ως μια διάχυση φωτεινότητος πάρα πολύ έντονη σε σχέση με άλλα μέρη στον κόσμο. Από αυτή την άποψη ένας ζωγράφος, έτσι και αλλιώτικα, επηρεάζεται από αυτό, γιατί το φως, επενεργώντας σε κάθε τι, το καθορίζει κιόλας. Έπειτα η παράδοσή μας, τόσο στην ποίηση όσο και στη ζωγραφική, έχει καταγράψει αυτή την ύπαρξη του φωτός εντόνως. Ο Κάλβος κάπου λέει: ο ήλιος κυκλοδίωκτος ως αράχνη, με δείπνο και με φως και με θάνατον ακαταπαύστος. Εδώ ο ποιητής, όπως και ο Σεφέρης, με το αγγελικό και μαύρο φως, δίνει αυτό το δυσυπόστατο της υπάρξεώς του, και ότι καταγράφει ένα είδος δράματος που παίζεται σε αυτό το φως, το οποίο εκκινεί σαν φωτεινότητα αλλά χάνεται σε ένα μαύρο. Ναι. Αυτό, αν θέλετε, σαν προβληματική για ένα ζωγράφο, είναι εξόχως ενδιαφέρον, και προσπαθώντας και εγώ να παρατηρήσω τα αντικείμενα ή ό,τι ζωγραφίζει κανένας μέσα σε αυτό το φως, παρατηρεί ορισμένα πράγματα. Πρώτον, ότι η ένταση του χρώματος αμβλύνεται λόγω της εντάσεως αυτής της φωτεινής. Επίσης, τα περιγράμματα τίκονται και χάνουν την ένταση του ορίου των σχέσεων της φόρμας. Αυτό νομίζω είναι κάτι καθοριστικό, και ο καθένας δεν είναι ανάγκη να το φιλοσοφήσει κανένας ή να ανατρέξει την ίδια την ποίηση για να διαπιστώσει την ύπαρξη του φωτός στα πράγματα που βλέπουμε γύρω μας. Κύριε Σόρογκα, μας κάνατε μια εξαιρετική διάλεξη για το ελληνικό φως, και αυτό αποδεικνύει αυτό που σας είπα στην αρχή και μου είπατε υπερβάλλω, ότι έχετε αυτή τη δυνατότητα να δείτε αυτά που ένας κοινός καθημερινός άνθρωπος δεν βλέπει για το ελληνικό φως. Απλώς ήθελα να ρωτήσω αν το ελληνικό φως στη διαχρονική πορεία του ελληνικού πολιτισμού έχει παίξει ρόλο. Χωρίς να θέλω... Αυτό που αναπτύχθηκε σε αυτόν τον τόπο, με αυτό το φως. Χωρίς να είναι μεταφυσική αυτή, νομίζω ότι φυσικά και έπαιξε ρόλο. Διότι αυτό είναι καθημερινά στη ζωή μας. Δεν είναι δυνατόν να το παρακάμψει κανένας, γιατί υπάρχει και μας επηρεάζει οπωσδήποτε, για μένα, έτσι που νομίζω. Μάλιστα. Κύριε Σόρογκα, να παρακολουθήσουμε ένα πορτρέτο που έχουμε ετοιμάσει για εσάς, ο δημοσιογράφος και συγγραφέας Πάνος Σταθόγιαννης, το ετοίμασε, ας το παρακολουθήσουμε. Ο Σωτήρης Σόρογκας, ένας από τους πιο σημαντικούς ζωγράφους της σύγχρονης Ελλάδας,
Γεννήθηκε στην Αθήνα το 1936. Ο πατέρας του, υπηρώτικης καταγωγής, ήταν αρτεργάτης. Η μητέρα του, Μικρασιάτισσα, βοηθούσε το δικό της πατέρα στο μικρό του γραφείο. Ο Σωτήρης Όρογκας πέρασε τα παιδικά του χρόνια στην κατοχική και μετακατοχική πρωτεύουσα, στην περιοχή του Αγίου Αρτεμίου. Σπούδασε στην Ανωτάτη Σχολή Καλών Τεχνών, κρατικός υπότροφος στο εργαστήριο του Γιάννη Μόραλη. Για ένα χρόνο διδάχτηκε γεωγραφία, την οποία για μερικά χρόνια μετά την αποφοίτησή του άσκησε για λόγους βιοποριστικούς. Κατά τη δεκαετία του 60 επισκέπτεται συχνά τα ευρωπαϊκά καλλιτεχνικά κέντρα και κυρίως το Παρίσι. Στη δεκαετία του 70 συνεχίζει τα ταξίδια του και στην Αμερική. Το 1972, με χορηγία του Ιδρύματος Ford, παρακολουθεί σύγχρονη τέχνη στη Νέα Υόρκη, το Σικάγο, το Λονδίνο, το Μιλάνο και αλλού. Από το 1962 συμμετέχει σε πολλές ομαδικές εκθέσεις, ενώ η πρώτη του ατομική έκθεση γίνεται 10 χρόνια αργότερα στη μεγάλη τότε γκαλερί των Αθηνών, Χίλτον. Τον ίδιο χρόνο οργανώνεται και η πρώτη ατομική του έκθεση στο εξωτερικό, στην Κολονία. Και το 1988 γίνονται ακόμα 2 ατομικές εκθέσεις του, στη Ρώμη και τις Βρυξέλλες. Συμμετέχει επίσης και σε πολλές άλλες εκθέσεις του Υπουργείου Πολιτισμού και της Εθνικής Πινακοθήκης, όπως στο Τόκιο, τη Σόφια, το Ντόρτμουντ, το Δουβλίνο και αλλού. Ιδρυτικό μέλος του Συλλόγου Πτυχιούχων της Ανωτάτης Σχολής Καλών Τεχνών και του Συνδέσμου Σύγχρονης Τέχνης. Επίσης, μέλος της Ομάδας για την Επικοινωνία και την Εκπαίδευση και μέλος της Τριμελούς Συντακτικής Επιτροπής του περιοδικού Θεωρίας της Τέχνης Σπύρα. Από το 1965 διδάσκει σχέδιο και χρώμα στη Σχολή Αρχιτεκτόνων του Εθνικού Μετσοβίου Πολυτεχνείου. Με το ζωγραφικό του έργο έχει ασχοληθεί το σύνολο σχεδόν των Ελλήνων τεχνοκριτικών και ο Ιταλός ιστορικός τέχνης Τζουλιάνο Σεραφίνη. Για την εργασία του έχουν γραφτεί 2 μονογραφίες. Έργα του βρίσκονται στην Εθνική Πινακοθήκη της Αθήνας, στο Μουσείο Σύγχρονης Τέχνης του Βελιγραδίου, στις πινακοθήκες Πιερίδη, Βορέ και Μοσκανδρέου, στο Τελόγλιο Μουσείο του Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, στο Μουσείο Ουλανδρή στην Άνδρο, στο Υπουργείο Πολιτισμού, σε δήμους, κοινότητες, τράπεζες, οργανισμούς και σε πολλές ιδιωτικές συλλογές στην Ελλάδα και το εξωτερικό. Τα έργα του, συνήθως μεγάλες επιφάνειες, αποπνέουν μια αίσθηση σιωπής, με έναν ρεαλισμό που ξεπερνάει τα όρια και διεισδύει άλλοτε γαλήνια και άλλοτε υπόγεια, σχεδόν ύπουλα, στην πολυσημεία ή αμφισημεία του ονείρου και της απεραντοσύνης. Στην αμφισημεία και στην πολυσημεία της απεραντοσύνης, κύριε Σόρογκα, από ό,τι είδαμε και από το πορτρέτο αυτό, τα κυρίαρχα χρώματα που σας απασχολούν είναι το λευκό χρώμα και το μαύρο χρώμα. Τι είναι το λευκό χρώμα και τι είναι το μαύρο χρώμα? Το λευκό, όπως είπα και στην αρχή, είναι η έκφραση του φωτός. Η πηγή δηλαδή από την οποία εκπέμπεται αυτή η καθαρότης, η διάβγεια και γενικά η φωτεινότητα των πραγμάτων. Αντίθετα πιστεύω ότι το μαύρο εγκλείει μέσα του ό,τι σκοτεινό υπάρχει σε αυτόν τον κόσμο και εκφράζεται με ένα ερευώδες μαύρο βέβαια, το οποίο αντιπαρατίθεται στο άσπρο. Αυτός ο διάλογος, η αμφισημία αν θέλετε, και του μαύρου και του άσπρου όμως υπάρχει στο διάλογό τους. Θυμάμαι εδώ σε ένα κείμενο του ο Σεφέρης που αναφέρει την ύπαρξη του Χριστού, του βρέφους, καθώς προβάλλεται στην μονή του Δαφνίου μπροστά σε ένα μαύρο, και λέει αυτό το μαύρο είναι από τα πλέον σκοτεινά πράγματα που έχω δει στη ζωή μου, και δεν γνωρίζει κανένας εάν μέσα από αυτό το μαύρο βγήκε το βρέφος ή πρόκειται να το πάρει πίσω. Αυτή είναι η αμφισημία του. Ναι. Καταπληκτικό. Ο Θανάσης Νιάρχος, σε ένα βιβλίο που επιμελήθηκε και έχει ως τίτλο και θέμα του «Προσεγγίσεις στη ζωγραφική του Σωτήρη Σόρογκα», αναφέρεται ως μια ιδιότυπη στην ουσία τη σύνθεση του λευκού και της φθοράς των πραγμάτων, ενώ το τελικό εικαστικό αποτέλεσμα είναι να δοξάζεται ως ακόμα πιο ανθεκτική η διάρκεια, χάρη στον τρόπο που αποτυπώνεται η φθορά. Αυτό λέει ο Θανάσης Νιάρχος. Ναι, τον ευχαριστώ για ό,τι έγραψε για μένα.
Έχουν γίνει διάφορες προσεγγίσεις στην εργασία μου, ναι, και αυτό με τιμά ιδιαίτερα και τους ευχαριστώ όλους. Επιβεβαιώνεται αυτό που είπα στην αρχή και μου το αρνηθήκατε. Ναι, αλλά αυτό, ξέρετε, δεν σημαίνει τίποτα ή δεν μετράει τίποτα. Νομίζω ότι μετά από πολλά χρόνια η αντοχή ή η μη αντοχή του έργου τέχνης θα φανεί. Τώρα συντείνουν πολλοί όροι και παράγοντες για την ανάδειξή του. Ναι. Νομίζω όμως ότι για σας έχουν μιλήσει πάρα πολύ σημαντικοί άνθρωποι. Θα δούμε δηλαδή κάποια πράγματα στην πορεία. Κατάγεστε από την Ήπειρο, μια περιοχή που δεν την επισκεφθήκατε, δεν ζήσατε μάλλον. Την επισκεφθήκατε κάποια στιγμή με τον πατέρα σας μαζί, όταν πήγατε να δείτε το πατρικό σπίτι και το περιγράφετε αυτό με έναν καταπληκτικό τρόπο. Όμως, πριν μας πείτε γι' αυτό, να ακούσουμε ένα τραγούδι, να πούμε ότι τα μουσικά θέματα της σημερινής εκπομπής που θα ακούσουμε τα επιλέγετε εσείς. Το πρώτο μουσικό θέμα που θα ακούσουμε είναι ένα πολυφωνικό υπηρώτικο τραγούδι, το οποίο είναι ερασιτεχνική εγγραφή και τραγουδάει το σόι σας, ο πατέρας σας, οι θείοι σας κτλ. Να ακούσουμε ένα απόσπασμα. Ευχαριστώ. Και να δούμε. Κύριε Σόρογκα, εδώ ακούσαμε αυτό το τραγούδι και συγγνώμη, όπου τραγουδούν οι άνθρωποι δικοί σας, το σόι σας, ένα υπηρώτικο τραγούδι. Παρόλο που δεν ζήσατε στην Ήπειρο, την αγαπάτε και φαίνεται ότι ζήσατε μέσα στην υπηρώτικη κουλτούρα που είναι μια ξεχωριστή, μια ιδιόρυθμη, μια στερημένη περιοχή της Ελλάδος. Πάντα συγκινούμε βαθύτατα σε αυτά τα πολυφωνικά τραγούδια. Γιατί μου θυμίζουν και τα παιδικά μου χρόνια βέβαια. Και τις αγάπες μου. Σίγουρα. Είπα πριν για τον πατέρα σας ότι πήγατε κάποια στιγμή και το περιγράφετε αυτό το περιστατικό. Μάλλον το αναφέρετε σε μια συνέντευξη που δώσατε, πάλι στο Θανάση Νιάρχο νομίζω. Και βλέπω ότι έχετε συγκινηθεί κιόλας βλέποντας αυτά τα πράγματα. Είχατε πάει λοιπόν με τον πατέρα σας στο πατρικό σπίτι, σε ποιο χωριό? Το χωριό σας? Κοστάνα, τώρα το έχουν ονομάσει Μιλέα. Μάλιστα. Σε ποιο νομό? Ήταν στο νομό Θεσπρωτείας. Όπου δεν υπήρχαν, δηλαδή τα σπίτια ήταν ερείπια. Το χωριό αυτό ήταν πάρα πολύ μικρό. Αποτελείτο από μια εκκλησούλα, το σχολείο, ένα μπακάλικο και ένα-δύο σπίτια εκεί κοντά, δίπλα μαζεμένα. Τα άλλα ήταν οι μαχαλάδες. Ήτανε οι γειτονιές κάθε οικογένειας, οι οποίες όμως ήταν μέσα στο λόγκο, ήταν μέσα στα δέντρα. Ο πατέρας μου, που αγαπούσε εξαιρετικά το χωριό του, μου το περιέγραφε όσο ήμουν μικρός. Να σκεφτείτε ότι εγώ πήγα το 81 πρώτη φορά εκεί και ήταν σημαδιακή αυτή η μέρα, επειδή συνόδευα τον πατέρα μου, το θείο μου, και πήγαμε όλοι μαζί. Θυμάμαι ότι περιγράφεται ότι ο πατέρας σας έπινε ένα κόκκινο κρασί. Ναι, ήταν εξαιρετικά συγκινημένος, έπαιρνε ένα κόκκινο κρασί εκεί, το οποίο ήταν έτσι τελείως σαξίδι που το δοκίμασα κι εγώ, και μου αφηγεί το πάλι όλα αυτά που μου έλεγε όταν ήμουν μικρός. Μου έδειξε τη βρυσούλα που ήταν παραπέρα. Το σπίτι δεν υπήρχε καθόλου, ήταν γκρεμισμένο, ήταν όλα οι πέτρες κάτω, κάτι ξύλα παλιά, ένα παραθυράκι ρημαγμένο κι αυτό. Ήταν μια εικόνα έτσι εξαιρετικά δραματική, θα έλεγα, και τη θυμάμαι εντόνως.
Ένας σημαντικός ποιητής, υπηρώτης κι αυτός, ο Μιχάλης Γκανάς, έχει γράψει ένα ποίημα για σας. Αυτό αποδεικνύει αυτό που είπα στην αρχή, ότι πολύ σημαντικοί άνθρωποι έχουν ασχοληθεί. Ιδιαίτερα όμως όταν ο Μιχάλης Γκανάς γράφει ένα ποίημα για τον Σωτήρη Σόρογγα, το οποίο και το απαγγέλει στην εκπομπή. Κοιτάζω ένα πηγάδι. Με κοιτάζει. Κοιταζόμαστε ώρα πολύ σαν μαλωμένα αδέρφια. Μονόθαλμο σκοτάδι με τραβάει και κατεβαίνω πέτρα-πέτρα απόκρημνη ζωγραφική. Σωτήρη, με τα δικά σου δάχτυλα κρατιέμαι, με το δικό μου σώμα κινδυνεύω, γλιστρώ και με φωνάζεις Κωνσταντίνο. Μου πέφτουν τα σγουρά μαλλιά και το ξανθό μουστάκι, σαν άρρωστο παιδάκι ψιθυρίζω τη βραδινή μου προσευχή. Μια μάνα γύρευα να βρω, με 9 μαχαίρια στο πλευρό και με τη μια της κόρη. Τη βρίσκω στα βασιλικά, σε 5 όνειρα κακά και μες στα καριοφύλια. Να πιάνε μια νεροποντή, να ξύπναγε τον Κωνσταντή, να πάει βρεγμένο σπίτι, να του φορέσει τα στεγνά, να τον μαλώνει σιγανά. Κύριε Σόρογγα, άλλη συγκίνηση, ο Μιχάλης Γκανάς. Συγκίνηση. Ναι, πάρα πολύ ωραίο και τον ευχαριστώ τον Μιχάλη για αυτή του την προσφορά. Κύριε Σόρογγα, αναφορικά με το τι συμβαίνει στην Ελλάδα, έχετε γράψει και έχετε πει ότι πιστεύω ότι στον τόπο μας έχει συντελεστεί τα τελευταία χρόνια μια ραγδαία αλλά και άκριτη προσχώρηση όλων των εκφάσεων της ζωής μας σε ξένα κυρίαρχα πρότυπα, χωρίς να εξαιρείται η τέχνη, μορφή ελευθερίας και αντίστασης σε αλωτριώσεις. Η αλωτρίωση καθιστά ξένο αυτό που ήταν πριν λίγο οικείο, συντελεί στην απώλεια των στοιχείων της ιδιοπροσωπίας και μας υπάγει μέσω αλότριων χώρων στην εξάρτηση και στην υποδούλωση. Αυτά τα έχετε πει κάποια χρόνια πριν. Όχι πολλά βέβαια, 5-6-7 χρόνια. Νομίζω ότι το διαπιστώνουμε στη συνέχεια, γιατί γίνεται εξόφθαλμο πια αυτό. Βεβαίως. Επισημαίνεται επίσης, σήμερα λέτε απουσιάζουν από τον κόσμο μας το νόημα και η σκοπή που άλλοτε εμψύχωναν τις πράξεις των ανθρώπων, όπως και οι ιδέες και τα οράματα που ένωναν συνεγείροντας σε κοινές υπερβάσεις. Μπορείτε να μας πείτε ποια είναι αυτή η σκοπή και ποια είναι αυτά τα νοήματα που οδηγούσαν σε υπερβάσεις που σήμερα έχουν φθαρεί, δεν υπάρχουν? Τώρα, όπως όλοι διαπιστώνουμε, είναι ο σώζον εαυτόν σωθήτου. Δεν υπάρχουν ομάδες ανθρώπων να αγωνίζονται για κάτι και προς κάτι. Αυτό έχει εκλείψει. Ακόμα εγώ όταν ήμουν σπουδαστής, θυμάμαι είχαμε κάνει το σύλλογο πτυχιούχων της Σχολής Καλών Τεχνών. Πηγαίναμε στο Υπουργείο να ζητήσουμε κι εμείς εισιτήριο για τα λεωφορεία. Αλλά υπήρχε και ένα όραμα, δηλαδή να